Τα προϊόντα σώματος Karen Herzog έχουν διακριθεί ως παγκόσμια καινοτομία. Η δράση του ενεργού οξυγόνου που περιέχουν είναι πανίσχυρη και εξαιρετικά αποτελεσματική. Σε συνδυασμό με την κρέμα τόνους B12 με πράσινο τσάι, κανέλα και βιταμίνη B12 αντιμετωπίζουν δραστικά κυταρίτιδα, σύσφυξη και αδυνάτισμα. Ο Dr. Paul Herzog, ερευνητής του Ινστιτούτου Νόμπελ, σταθεροποίησε ενεργό οξυγόνο σε γαλάκτωμα, δημιουργώντας μια πραγματικά δραστική θεραπεία για τις προβληματικές περιοχές του σώματος. Για να αποδείξουμε την αποτελεσματικότητα των προϊόντων, μετρήσαμε το μυρό μιας γυναίκας υποψηφίου την ημέρα Α, ώστε να ελεγχθεί η διαφορά μετά χρήση 8 εβδομάδων. Η Silhouette είναι εύκολη στη χρήση. Μια απλή επάλυψη το πρωί και το βράδυ χωρίς μασάζ αρκεί. Η τόνους B12 ολοκληρώνει τη θεραπεία. Καθώς οι μέρες περνούν, το σώμα σας θα είναι όλο και πιο λίο, σφιχτό και πιο αδύνατο. Η ενέργεια του οξυγόνου και η βιταμίνη B12 αλλάζουν το δέρμα σας. Η υποψήφιός μας επιστρέφει μετά από 8 εβδομάδες θεραπείας και αναμονής για να μετρηθεί και πάλι. Σημειώνουμε ότι η επιδερμίδα της είναι εμφανώς πιο λία, πιο λεπτή και πιο σφιχτή. Εκτελέσαμε τις δοκιμές σε γυναίκες διαφόρων ηλικιών. Το σύνολο των υποψηφίων μας ανέκτησε πιο λίο, σφριγγυλό δέρμα και πιο σημαντικά αξιοσημείωτη απώλεια εκατοστών. Τα αποτελέσματα είναι καταπληκτικά. Το ενεργό οξυγόνο βοηθά στη διάσπαση του λιποκυτάρου μέσω της παροσμωτικής πίεσης που ασκεί. Ως συνέπεια, τα λιποκύτταρα διαλύονται και αποβάλλονται μέσω του φυσικού συστήματος του οργανισμού και τα εκατοστά και η κυταρίτιδα κυριολεκτικά σβήνουν από την περιοχή. Η τόνους B12 υποβοηθάει την αποχέτευση και τρέφει την επιδερμίδα. Διευκολύνει στην παροχέτευση των λιποκυττάρων, τα οποία αποβάλλονται προς το λιμφικό μας σύστημα. Αδύνατη σιλουέτα, λίο σφριγγυλό δέρμα. Χάρη στα προϊόντα δυνατίσματος Karen Herzog.